Πιγκουίνι, δελφίνια, τίγρης, παπαγάλοι, σκυλάκια και γατούλες, όλοι οι αγαπημένοι ήρωες των παιδιών έδωσαν το παρόν στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Δημοτικό Θέατρο από το Δήμο Πειραιά με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αδέσποτων ζώων. Μικροί και μεγάλοι βρέθηκαν στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, ταξίδεψαν με το θείο Έσωπο σε μια μοναδική παράσταση μαριονέτας. Παράλληλα είχαν τη δυνατότητα να κάνουν face painting στα μικρά παιδιά, ενώ μοιράστηκαν δεκάδες μπαλόνια, φωτογραφήθηκαν με αγαπημένους ήρωες. Η παράσταση βέβαια έκλεψε και το τρενάκι των ζώων του Δήμου Πειραιά με μια μοναδική βόλτα στην πόλη μας, στον Πειραιά. Το παρόν έδωσαν η Αντιδήμαρχος Διεύθυνσης Περιβάλλοντος, Κλιματικής Αλλαγής και Ευζωία Ζώων Συντροφιάς, Αντωνία Καρακατσάνη, και η Αντιδήμαρχος Εξωστρέφειας, Τουρισμού και Ευρωπαϊκών Προγραμμάτων, Ανδριάννα Ζαρακέλη, οι οποίες δεν παρέλειψαν να καθίσουν δίπλα και να μιλήσουν στα μικρά παιδιά που ζωγράφισαν τα αγαπημένα του ζωάκια. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Δήμος Πειραιά έχει τοποθετήσει ταΐστρες και ποτίστρες σε πάρκα και ευδιάκριτα σημεία των 5 δημοτικών κοινοτήτων προκειμένου να ταΐζουν τα δέσποτα δημότες στην πόλη μας. Άνθρωποι λοιπόν και ζωάκια γνωρίζουμε καλύτερα ο ένας τον άλλον παίζοντας στον ίδιο πλανήτη, ένα μήνυμα που δόθηκε με τον καλύτερο τρόπο στην εκδήλωση που πραγματοποίησε ο Δήμος Πειραιά στο Δημοτικό Θέατρο με στόχο να αναθεωρήσουμε τη στάση μας απέναντι στα ζώα.